Ας πούμε δύο λόγια και για το πολυδιαφημιζόμενο πρόγραμμα Μαριέτα Γιαννάκου, στο οποίο κάτω του 3% των σχολείων έχει ενταχθεί πανελλαδικά σε αυτό, οπότε μιλάμε στην πραγματικότητα για ελάχιστα σχολεία που εξοραίζονται και καλοπίζονται εξωτερικά. Δεν πρόκειται δηλαδή για ένα πρόγραμμα, γιατί αυτό προσπαθεί να παρουσιάσει η κυβέρνηση, που δίνει λύσεις στα μεγάλα προβλήματα των σχολικών μονάδων και τα γερασμένα σχολικά κτίρια. Ως Λαϊκή Συσπήρωση καταγγέλουμε επίσης την τοποθέτηση σε όλα τα σχολεία που αναβαθμίστηκαν με το πρόγραμμα αυτό, πλακετών που προβάλλουν τις δωρεές των τραπεζών στα σχολεία, παρουσιάζοντας έτσι τις μεγάλες τράπεζες που ανακεφαλοποιήθηκαν συνάδελφοι με τα χρήματα του λαού μας και απολαμβάνουν φοροαπαλλαγές εδώ και χρόνια για τις δωρεές τους, ως ευεργέτες τους παρουσιάζουν τις δημόσιες εκπαίδευσεις στα μάτια μαθητών και γονιών. Είναι απαράδεκτο αυτοί που λαιλάτισαν τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων, που χρόνια τώρα αρπάζουν το φαΐ από το τραπέζι του λαού μας. Αυτοί που έπεσαν σαν κοράκια με κατασχέσεις παίρνοντα τα σπίτια του Κοσμάκη, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και το Υπουργείο Παιδείας, αντί να φορολογεί τα κέρδη τους για να γεμίσει τις σχολικές επιτροπές, να τους παρουσιάζει ως ανιδιοτελείς χορηγούς και σωτήρες των σχολείων μας. Με την τοποθέτηση αυτή των πλακετών, η κυβέρνηση φροντίζει σε κάθε ευκαιρία να υπενθυμίζει ποιους υπηρετεί και ποια είναι τα ενδάλματά της. Όσοι συγκεντρώνουν τον πλούτο αυτού του τόπου, τα κοράκια που στέκουν πάνω από τη λαϊκή οικογένεια, αυτούς προβάλλει ως σωτήρες και θέλει να τους θαυμάζει και η νέα γενιά.